Εκείνο το καλοκαίρι η Αθήνα έβραζε. Ο ήλιος έλειωνε την άσφαλτο και οι άνθρωποι έλειωναν μαζί της. Εγώ, η Ελένη, 32 χρονών, παντρεμένη 7 χρόνια με τον Κώστα, περπατούσα στην Ερμού με ένα φόρεμα λευκό που κολούσε πάνω μου σαν δεύτερο δέρμα από τον υδρότα. Είχα βγει για ψώνια, αλλά στην πραγματικότητα έψαχνα αέρα, κάτι να με ξυπνήσει από την άρκη της καθημερινότητας. Και εκεί, μέσα στο πλήθος, τον είδα. Ο Άρης. Τον γνώριζα από το πανεπιστήμιο πριν 15 χρόνια. Είχαμε φιληθεί μία φορά, μεθυσμένοι σε μια εκδρομή στην Πάρνηθα και ύστερα χάθηκαν τα ίχνη μας. Τώρα στεκόταν μπροστά μου, ψηλός, με τα ίδια μαύρα μαλλιά που έπεφταν ατίθμιαστα στο μέτωπο. Μόνο που τώρα είχε εκείνη τη σιγουριά του άντρα που ξέρει τι θέλει. «Ελένη», είπε μόνο το όνομά μου και η φωνή του με διέλυσαν. Μιλήσαμε 10 λεπτά σαν να μην πέρασε μια μέρα. Μετά μου πρότεινε καφέ. Είπα ναι πριν καν το σκεφτώ. Καθίσαμε σε ένα μικρό μπαράκι στην πλάκα κάτω από τη μουριά. Τα χέρια μας βρήκαν ο ένας το άλλο πάνω στο τραπέζι χωρίς να το καταλάβουμε. Τα δάχτυλά του χάιδευαν τον καρπό μου αργά, σαν να διάβαζε μπρέιλ ένα μυστικό που μόνο αυτός ήξερε. «Είσαι παντρεμένη», είπε, όχι σαν ερώτηση. «Εσύ όχι», απάντησα. Γέλασε. «Όχι ακόμα». Την ίδια μέρα το απόγευμα ήμασταν στο ξενοδοχείο Αστήρ στη Βουλιαγμένη. Δεν θυμάμαι πώς φτάσαμε. Θυμάμαι μόνο το ασανσέρ, τα χείλη του πάνω στα δικά μου, το χέρι του κάτω από το φόρεμα που ανέβαινε αργά, πολύ αργά, μέχρι που τα δάχτυλά του βρήκαν το βραχάκι μου βρεγμένο. Δεν φόραγα εσώρουχο. Το είχα βγάλει στο αυτοκίνητο, σαν να ήξερα. Μόλις μπήκαμε στο δωμάτιο, με σήκωσε και με ακούμπησε στον τοίχο. Το φόρεμα ανέβηκε πάνω από τη μέση μου. Τα χέρια του έλυσαν το σουτιέν με μια κίνηση. Τα στήθη μου πετάχτηκαν ελεύθερα, οι ρόγες σκληρές από την προσμονή. Τα δάχτυλά του τις έπιασαν, τις έσφιξαν, τις τράβηξαν ελαφρά. Ένα βογγητό βγήκε από το λαιμό μου. «Θέλω να σε γαμίσω από τότε που σε ξαναείδα», ψιθύρισε στο αυτί μου. «Κάντο», του είπα. Με γύρισε, το πρόσωπό μου στον τοίχο, τα χέρια μου ανοιχτά. Ένιωσα το παντελόνι του να πέφτει, το πουκάμισο να φεύγει. Το καβλί του, σκληρό και καυτό, πίεσε τον κόλο μου. Τα χέρια του άνοιξαν τα πόδια μου. Τα δάχτυλά του μπήκαν μέσα μου πρώτα, 2, μετά 3, γαμώντας με αργά ενώ δάγκωνε το λαιμό μου. «Είσαι τόσο στενή, σαν παρθένα», είπε. «Εσύ με κάνεις να νιώθω έτσι». Με γύρισε πάλι, με σήκωσε στα χέρια του σαν να ήμουν πούπουλο και με πέταξε στο κρεβάτι. Στάθηκε από πάνω μου γυμνός, το σώμα του γυμνασμένο, με εκείνο το τατουάζ στο στήθος που δεν είχα δει ποτέ πριν. Το πουλί του όρθιο, χοντρό, με φλέβες που φούσκωναν. Το έπιασα με τα 2 μου χέρια, το έβαλα στο στόμα μου αργά, γλύφοντας το από τη βάση μέχρι την κορυφή, παίζοντας με τη γλώσσα μου γύρω-γύρω. «Θεέ μου, Ελένη», τον πήρα βαθιά, μέχρι το λαιμό μου, νιώθοντας το κεφάλι του να χτυπάει πίσω. Τα χέρια του μπλέχτηκαν στα μαλλιά μου, με κρατούσαν, με γάμαγε στο στόμα αργά στην αρχή, μετά πιο γρήγορα. Τα μάτια μας κλειδωμένα. Ένιωθα τα υγρά μου να τρέχουν ανάμεσα στα πόδια μου. Με τράβηξε πάνω, με ξάπλωσε ανάσκελα, άνοιξε τα πόδια μου διάπλατα. Το στόμα του κατέβηκε αργά, φυλώντας το λαιμό μου, τα στήθη μου, δαγκώνοντας τις ρόγες, κατεβαίνοντας στην κοιλιά, στα μπούτια. Όταν η γλώσσα του άγγιξε το μουνί μου, αναστέναξα δυνατά. Με έγλυφε αργά, σαν να ήθελε να μάθει κάθε πτυχή μου, κάθε κρυφό σημείο. Τα δάχτυλά του μπήκαν μέσα μου, ενώ η γλώσσα του έπαιζε με την κλειτορίδα μου. Ένιωθα να έρχομαι, να σφίγγομαι, να τρέμω. «Μη σταματάς, Άρη, Θεέ μου». Ήρθα στο στόμα του, κραυγάζοντας το όνομά του, τα πόδια μου τεντωμένα, τα δάχτυλα των ποδιών μου σφιγμένα. Δεν περίμενε να συνέλθω. Μπήκε μέσα μου με μια κίνηση βαθιά μέχρι κάτω. Ήταν χοντρός, με γέμιζε τελείως.
άρχισε να με γαμάει αργά στην αρχή, βγαίνοντας μέχρι την άκρη και μπαίνοντας πάλι μέσα, νιώθοντας κάθε εκατοστό. Τα χέρια μου γρατζουνούσαν την πλάτη του. «Πιο γρήγορα», του είπα. Με γύρισε στα 4. Μπήκε πάλι μέσα μου από πίσω, πιο δυνατά τώρα. Τα χέρια του έσφιξαν τους γοφούς μου, με τράβηξαν πάνω του. Το κρεβάτι χτυπούσε στον τοίχο. Τα βογγητά μας γέμιζαν το δωμάτιο. Ένιωθα τα αρχίδια του να χτυπάνε πάνω μου, το πουλί του να με σκίζει. «Θα σε γαμάω κάθε μέρα», είπε λαχανιασμένα. «Θα σε κάνω να ξεχάσεις το όνομα του άντρα σου». «Ήδη το ξέχασα», ψιθύρισα. Με γύρισε ανάποδα, τα πόδια μου πάνω από τους ώμους του, μπήκε πάλι μέσα μου βαθιά. Τα μάτια μας δεν ξεκολούσαν. Ένιωθα κάθε του κίνηση, κάθε σπρώξιμο. Τα χέρια του έπιασαν τα στήθη μου, τα έσφιξαν, ενώ με γάμαγε όλο και πιο γρήγορα. «Έλα μέσα μου», του είπα. «Θέλω να σε νιώθω». «Ελένη...» Ένιωσα το καβλί του να πρίζεται, να σφίγγεται και μετά το καυτό σπέρμα του να με πλημμυρίζει. Ήρθα κι εγώ μαζί του, σφίγγοντας τον μέσα μου, κρατώντας τον εκεί όσο περισσότερο μπορούσα. Μείναμε ξαπλωμένοι, ιδρωμένοι, κολλημένοι. Τα δάχτυλά του χάιδευαν αργά την πλάτη μου. «Προσευχήθηκα να περάσει αυτή η τρέλα», είπα μετά από ώρα. «Να σε δω και να μην νιώσω τίποτα». Γέλασε χαμηλόφωνα. «Δεν πέρασε». «Όχι», παραδέχτηκα. «Δεν πέρασε». Και δεν πέρασε ποτέ. Τις επόμενες εβδομάδες γίναμε εραστές με μανία. Συναντιόμασταν κρυφά σε ξενοδοχεία στο αυτοκίνητό του, ακόμα και στο σπίτι μου όταν ο Κώστας έλειπε σε ταξίδι. Κάθε φορά ήταν σαν την πρώτη. Με γάμαγε σε κάθε θέση, σε κάθε επιφάνεια. Μία φορά με πήρε πάνω στο γραφείο του, τα χαρτιά πετάχτηκαν κάτω, τα βιβλία έπεσαν, ενώ εγώ καθόμουν πάνω του και τον καβαλούσα αργά, κοιτάζοντάς τον στα μάτια. «Είσαι δική μου», μου έλεγε ενώ με γέμιζε. «Είμαι», έλεγα κι εγώ, γιατί ήταν αλήθεια. Μία νύχτα, σε ένα δωμάτιο με θέα την Ακρόπολη, με έδεσε με τη γραβάτα του στα κάγκελα του κρεβατιού. Ήταν η πρώτη φορά που το κάναμε έτσι. Τα μάτια μου δεμένα με το φουλάρι μου. Ένιωθα μόνο τα χέρια του, το στόμα του, το πουλί του. Με χτυπούσε ελαφρά στον κόλο, μετά πιο δυνατά, μέχρι που το δέρμα μου κοκκίνησε. Μετά μπήκε μέσα μου από πίσω, αργά, ενώ ένα δάχτυλο έπαιζε με τον κόλο μου. «Θέλω να σε πάρω κι εκεί», ψιθύρισε. «Κάν το», ρε είπα. Έβαλε λιπαντικό, πρώτα ένα δάχτυλο, μετά 2. Πόνεσε λίγο, αλλά ο πόνος γρήγορα έγινε ειδονή. Όταν μπήκε μέσα μου, ένιωσα να σχίζομαι, να γεμίζω με τρόπο που δεν είχα φανταστεί ποτέ. Με γάμαγε αργά, ενώ το άλλο του χέρι έπαιζε με το μουνί μου. Ήρθα τόσο δυνατά που έκλαψα. «Σ' αγαπάω», μου είπε μετά, όταν λυθήκαμε και ξαπλώσαμε αγκαλιά. «Το ξέρω», ψιθύρισα. «Κι εγώ». Αλλά ήξερα ότι δεν μπορούσε να κρατήσει για πάντα. Ο Κώστας άρχισε να υποψιάζεται. Τα ψέματα γίνονταν όλο και πιο δύσκολα. Μια μέρα μου είπε ότι ήθελε να κάνουμε παιδί. Εγώ εκείνη τη στιγμή σκεφτόμουν ότι ίσως να ήμουν ήδη έγκυος. Δεν ήξερα από ποιον. Ο Άρης μου πρότεινε να φύγουμε μαζί. Να τα παρατήσουμε όλα. Εγώ δίσταζα. Είχα μια ζωή, μια οικογένεια, μια δουλειά. Αλλά κάθε φορά που ήμασταν μαζί, ξεχνούσα τα πάντα. Τελικά δεν έφυγα. Επέλεξα την ασφάλεια. Είπα στον Άρη ότι έπρεπε να σταματήσουμε. Εκείνος δεν διαμαρτυρήθηκε. Με φίλησε για τελευταία φορά, βαθιά, αργά, σαν να ήθελε να με θυμάται για πάντα. Προσευχήθηκα να περάσει. Μου είπε πριν φύγει. «Δεν πέρασε», σε απάντησα. «Και ακόμα δεν έχει περάσει. Κάποιες νύχτες, όταν ο Κώστας κοιμάται δίπλα μου, κλείνω τα μάτια και θυμάμαι το άγγιγμά του, το στόμα του πάνω μου, το πουλί του μέσα μου. Και τότε κρυφά, κάτω από τα σεντόνια, αγγίζω τον εαυτό μου σκεπτόμενη εκείνον και έρχομαι σιωπηλά, δαγκώνοντας το μαξιλάρι για να μην ακουστώ. Προσευχήθηκα να περάσει. Δεν πέρασε. Και μάλλον δεν θα περάσει ποτέ.